Αυτό που προσπαθούμε σε συνεργασία με τους προπονητές είναι τα παιδιά να μάθουν βασικές δεξιότητες, όπως η σωστή τεχνική για να κάνουν ένα άλμα, ένα γρήγορο ξεκίνημα ή ένα απότομο φρενάρισμα με αλλαγή κατεύθυνσης. Φυσικά ξεκινάμε με τα βασικά λόγω της μικρής ηλικίας των παιδιών. Τους μαθαίνουμε τη σωστή θέση του σώματος με ασκήσεις ιδιοτεκτικότητας και ταυτόχρονα δυναμώνοντας βασικές μυϊκές ομάδες για την αύξηση της απόδοσης. Πάμε! Ναι. Έτσι, μπράβο. Πού μου έφυγες, εκεί ήταν. Τα γόνατα συνέχεια χτυπάνε. Άψογα! Γόνατα συνέχεια. Δύναμη. Φυσικά, λόγω του παρελθόντος μου στο στίβο και συγκεκριμένα στα 100 μέτρα, ασχολούμαι πολύ με τη ταχύτητα στο ποδόσφαιρο. Κοιτάμε μπροστά, όχι κάτω. Ξέρω ότι οι περισσότεροι πιστεύουν ότι το πόσο γρήγορα τρέχει κανείς είναι θέμα που ορίζεται από τη γέννησή του και όμως υπάρχουν πολλές τεχνικές για το πώς μπορούμε όλοι να τρέχουμε πιο γρήγορα. Δυναμικό βήμα πρέπει να φύγει από εκεί. Έτσι, μπράβο. Με σωστή καθοδήγηση, υπομονή και συστηματική προπόνηση όλα τα παιδιά μπορούν να βελτιωθούν.